Αγαπητοί φίλοι και φίλες, η περίοδος βέβαια είναι εκκλησιαστικά πλούσια και η σημερινή μέρα και οι επόμενες βέβαια μέχρι το Πάσχα, και γι' αυτό το λόγο σιγά σιγά θα έρχονται ενδιαφερόμενοι και ενδιαφερόμενες για την τόσο πλούσια σε προβλήματα και σε προβληματισμούς σημερινή εκδήλωση. Σας καλωσορίζω εκ μέρους των οργανωτών στη σημερινή σημαντική εκδήλωση που οφείλεται στην πρωτοβουλία και έμπνευση του Σωματείου Ενωμένη Δρομιοσύνη. Η όλη οργάνωση τελεί υπό την ευλογία της Ιεράς Μητροπόλεως της Άνθης και Περιθεωρείου και ευχόμαστε ο Σεβασμιότατος να έρθει όταν μπορέσει αργότερα. Θα παρακαλούσα εκ μέρους του Σωματείου Ενωμένη Δρομιοσύνη, του φίλου Ανδρέα Ματζάκο, να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό στην αρχή της εκδήλωσής του. Σεβαστέ Πατέρα Ιωάννη, κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, θέλω να ευχαριστήσω θερμά τους φορείς που μας βοήθησαν στην οργάνωση της εκδηλώσεως, το Ίδρυμα Θρακτικής Τέχνης για τη φιλοξενία και τη συμπαράστασή του σε ό,τι χρειάστηκε, το Πακεθρά και το Σύλλογο Πηγαδιωτών Χατζηγυριώτες. Είναι σύλλογοι και ιδρύματα με τους οποίους μοιραζόμαστε τις ίδιες αξίες, παλεύουμε για τα ίδια θέματα, δηλαδή για τη γλώσσα μας, για την παιδεία μας, για την ιστορία μας, για τις αξίες αυτές που έφεραν τον ελληνισμό μέχρι σήμερα εδώ. Γι' αυτό και έχουμε πεδίο συνεργασίας. Οι εκδηλώσεις της ΕΡΟ θα συνεχιστούν όπως έχουν προγραμματιστεί. Πολλοί έχετε πάρει με μήνυμα τις δραστηριότητες της ΕΡΟ για φέτος. Η επόμενη εκδήλωση θα είναι περί το φθινόπωρο, με ένα θέμα που θα αφορά φιλοσοφία και ιστορία της Θράκης. Όσοι επιθυμείτε να ενημερώνεστε για τις δραστηριότητες της Ενωμένης Δρομιοσύνης, υπάρχει ένα έντυπο στο τέλος που μπορείτε να το συμπληρώσετε, να μου αφήσετε τα στοιχεία, ειδικά το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, και θα ενημερώνεστε. Επίσης, στο τέλος θα διατεθεί κάποιο βιβλίο για την οικογένεια και ένα βιβλίο για την νεολαία δωρεάν. Και όποιος θέλει και επιθυμεί, υπάρχουν και άλλες 2-3 εκδόσεις της Ενωμένης Δρομιοσύνης. Ένα βιβλίο για τον Άγιο Παΐσιο, ένα για τον Άγιο Αρσένιο και ένα για τους Ποντίους Παντέλαγα, έναντι 5 ευρώ έκαστον. Όποιος θέλει το προμηθεύεται. Ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας και ευχαριστώ ιδιαιτέρως, για αυτό και το αφήνω στο τέλος, τις εισηγήτριές μας, την κυρία Μαρία Ψαλίδα και την κυρία Αλεξιάδη, για την προθυμία με την οποία δέχτηκαν να αναπτύξουν ένα θέμα όπως είναι η οικογένεια. Ευχαριστώ πολύ. Η Ενωμένη Δρομιοσύνη, λοιπόν, γνωστή με τα αρχικά ΕΡΟ, έχει τα τελευταία χρόνια ενεργή παρουσία στην πόλη μας, ενώ στο οργανωτικό κάλεσμα ανταποκρίθηκε το Ίδρυμα Θρακτικής Τέχνης και Παράδοσης που μας φιλοξενεί, το Πολιτιστικό Αναπτυξιακό Κέντρο Θράκης με την πολυσχηδή δράση του και ο Μορφωτικός Πολιτιστικός Σύλλογος Πηγαδίων Χατζηγυριώτες, που έχει οργανώσει πολλές εκδηλώσεις και έχει πολλές και σημαντικές δράσεις. Ευχαριστώ για την τιμητική ανάθεση στο πρόσωπό μου του συντονισμού της σημερινής εκδήλωσης, που είμαι σίγουρος ότι θα κυλήσει κατά τον τρόπο και του χρόνου που προβλέπουμε. Μάλλον προβλέπουμε και πάμε πριν από τον χρόνο, και αυτό είναι ευχάριστο. Το θέμα που θα εξετάσουμε διαχρονικά και θα φωτίσουμε με τη βοήθεια των 2 εισηγητριών είναι η οικογένεια ως θεμέλιο της κοινωνίας. Κυρίαρχη έννοια η οικογένεια. Φιλολογικά σκεπτόμενος, ξεκίνησα από τη λέξη οίκος, που μία σειρά παράγωγων και ομόριζων λέξεων
δημιουργεί ένα πλέγμα ατομικών και συλλογικών συμπεριφορών και κανόνων που καθορίζουν τη δομή της ιστορικής κοινωνίας. Οίκος και γένος κάνει την οικογένεια. Η ρύθμιση τα του οίκου σχηματίζει την οικονομία. Αργότερα την οικοτεχνία και στις μέρες μας την οικολογία. Από το οίκος βγαίνει το ρήμα οικό και η οικουμένη. Ταυτόχρονα, ο υπηρέτης του σπιτιού είναι οικέτης με όμικρον γιώτα, ο άνθρωπος είναι οικείος, είναι οικοδεσπότης και οικοδέσποινα, όταν φτιάχνει καινούργια πατρίδα, είναι οικιστής και απικιστής ανάλογα. Εμείς βέβαια, αγαπητοί φίλοι και φίλες, με όσα είπαμε, σχηματίσαμε την οικογένεια των λέξεων που μας απασχολεί σήμερα και πάντοτε. Θαυματουργός ο οίκος του Θεού, θαυμαστός ο οίκος του ανθρώπου. Για τούτο το λόγο και η έκδοση της Ενωμένης Ρωμιοσύνης, που θα δοθεί ως δώρο, αντίδωρο στο τέλος της εκδήλωσης, με τίτλο «Ανατομία οικογενειακών θεμάτων», αποτελεί ένα βοήθημα για όλους και όλες μας. Όχι μόνο θεωρητικό, αλλά κυρίως με πρακτικές οδηγίες για διάφορα θέματα. Στις 230 σελίδες του τόμου περιέχονται 26 άρθρα γραμμένα από ιερωμένους, επιστήμονες και οικογενειάρχες. Η φυσιογνωμία του βιβλίου κλείνεται στη φράση «σύγχρονες προσεγγίσεις σε διαχρονικά και επίκαιρα θέματα της οικογένειας». Έτσι αναδεικνύεται ο ρόλος της μητέρας, αλλά και του πατέρα, ενώ η Ορθοδοξία και η Ορθοπραξία ως συμπληρωματικές έννοιες αποτελούν τη βασική οπτική γωνία των συγγραφέων του τόμου. Υπάρχει βέβαια ορατός κίνδυνος να μετατραπώ σε εισηγητή της εκδήλωσης, γι' αυτό σταματώ και δίνω το λόγο στην πρώτη εισηγήτρια συνάδελφο κυρία Μαρία Ψαλίδα. Η Μαρία γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη, αλλά πέρασε μαθητικά χρόνια στην Ξάνθη. Τελείωσε το δεύτερο γενικό λύκειο και στη συνέχεια εισήχθη στο τμήμα Ελληνικής Φιλολογίας του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης, το οποίο τελείωσε εντός τετραετίας. Ομιλεί σε επίπεδο C1, αγγλικά, γερμανικά και ιταλικά. Έχει εργαστεί σε δικηγορικό γραφείο και επίσης έχει δουλέψει σε φροντιστήριο μέσης εκπαίδευσης. Η κυρία Μαρία Ψαλίδα θα αναπτύξει το θέμα «Η οικογένεια στην αρχαία Ελλάδα». Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ καταρχάς τον κύριο Παντσάκο, τον στρατηγό μας, που με συμπεριλαμβάνει όσο είναι εφικτό στις ημερίδες που οργανώνει. Τον κύριο Μουσόπουλο, τον δάσκαλό μας και δικός μου πια, παρόλο που δεν τον είχα, γιατί η παρουσία του εδώ δίπλα με ψυχώνει απόλυτα. Βλέπω επίσης οικίες φυσιογνωμίες, εκεί αριστερά, οπότε κάνει πιο εύκολο το έργο μου. Λιγότερο άνθρωπος όταν μιλάει σε οικείους ανθρώπους. Έχω αναλάβει να σας παρουσιάσω για την οικογένεια στην αρχαία Ελλάδα. Κάνοντας πρόβες, θα κάνω έναν πολύ μικρό πρόλογο, ο οποίος δεν έχει σχέση με την εργασία. Κάνοντας πρόβες λοιπόν στην ομιλία μου στο σπίτι, όπως κάνουμε περισσότεροι, με μοναδικό ακροατήριο την Μανούλα, την κυρία Βέντα. Είναι και σχετικό με την οικογένεια που μας στηρίζει και μας ανέρχεται. Όταν τελείωσε την παρουσίαση, στο τέλος έκανε την εξής παρατήρηση. Γιατί γίνεται αυτή η παρουσίαση? Γιατί μου θυμίζει πάρα πολύ τη σημερινή εποχή,
και τα γνωρίζουμε περισσότεροι όλα αυτά που λες. Αυτό ακριβώς θέλουμε να βγει ως απόσταγμα στη σημερινή παρουσίαση, ότι η οικογένεια ως θεσμός έχει διατηρηθεί αναλύωτη από την αρχαιότητα ως τη σημερινή εποχή, παρά τις όποιες αλλαγές μπορεί να παρατηρούνται εξαιτίας των σύγχρονων ρυθμών ζωής. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το ταξίδι μας στον χρόνο. Στην κλασική περίοδο, ο οίκος συνεχίζει να αποτελεί τη βασική μονάδα της πόλης. Είναι το σύνολο των ανθρώπων, των ζώων και των κτημάτων και συνιστά για το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού το χώρο παραγωγής και κατανάλωσης των προϊόντων του. Διασφαλίζει ακόμα την προστασία των μελών και εγγυάται τη διατήρηση της οικογένειας, άρα και της πόλης. Όλα αυτά γίνονται μέσα από τις βασικές διαδικασίες της κοινωνικής ζωής, όπως τη γέννηση, το γάμο, το θάνατο, τις θρησκευτικές τελετές και τα συμπόσια. Η οικογένεια αποτελούνταν από τον άντρα, τη γυναίκα, τα παιδιά και τους οικιακούς δούλους. Στους βασικούς ρόλους της οικογένειας περιλαμβανόταν η διατήρηση του οίκου μέσω της γέννησης γνήσιων απογόνων, η πρόνοια για τους ηλικιωμένους και η διατήρηση των ταφικών εθήμων. Αντίθετα με ό,τι επικρατεί σήμερα, ο ρόλος της οικογένειας στην αρχαιότητα καθοριζόταν τις περισσότερες φορές από πρακτικές αναγκαιότητες, οι οποίες προσδιορίζαν και τις σχέσεις μεταξύ των μελών. Αν και δεν μπορεί να αποκλειστεί ο έρωτας, ως μέσο σύναψης ενός γάμου, θεωρείται συχνότερη η επιλογή των συζύγων με βάση τα προσόντα που διέθετε ο εκάστοτε υποψήφιος. Έτσι, οι σχέσεις των συζύγων μπορεί να διαπνέονταν από αγάπη, αλλά δεν ήταν αυτή η απαραίτητη προϋπόθεση για το γάμο. Την κλασική περίοδο, άντρες, γυναίκες δεν είναι ισότιμοι. Η κοινωνία της Αθήνας είναι μια κοινωνία ανδρών, κάτι που χαρακτηρίζει γενικότερα την αρχαιότητα. Σε μια εποχή που οι πολεμικές σειράξεις ήταν καθημερινότητα, οι στρατιώτες είχαν εξέχουσα θέση στην πολιτική ζωή. Καθώς η δημοκρατία ασκούνταν άμεσα, η ενασχόληση με τα κοινά απασχολούσε σε μεγάλο βαθμό τους πολίτες, καθιστώντας αναγκαίους τους δούλους, οι οποίοι ασχολούνταν με τις αγροτικές εργασίες. Η οικονομική κατάσταση του πολίτη καθόριζε και το κατά πόσον οι εργασίες αυτές θα γίνονταν εξ ολοκλήρου από δούλους. Οι άντρες των εύπορων στρωμάτων είχαν τη δυνατότητα όχι μόνο να παρευρίσκονται σε όλες τις πολιτιστικές εκδηλώσεις της πόλης, αλλά και να περνούν τον ελεύθερό τους χρόνο στα γυμναστήρια και στην αγορά, όπου συζητούσαν κατά κανόνα πολιτικά ζητήματα. Προσφυλή στην κατηγορία αυτή των ανδρών ήταν και οι συγκεντρώσεις σε κάποιο σπίτι όπου έτρωγαν, έπιναν και διασκέδαζαν. Πρόκειται για τα περίφημα συμπόσια, για τα οποία πολλοί ερευνητές υποστηρίζουν ότι ήταν η συνέχεια του οίκου μέσα στην πόλη. Είναι προφανές ότι ο ενήλικας άντρας ήταν στο σπίτι ελάχιστες ώρες και ο ρόλος του σε αυτό ήταν περιορισμένος, καθώς την ευθύνη των πρακτικών ζητημάτων είχαν οι γυναίκες. Σε αυτό το περιβάλλον, η θέση της γυναίκας με τα σημερινά κριτήρια παρουσιάζεται υποβαθμισμένη. Η πολιτική οργάνωση της αρχαίας Ελλάδας, πριν και μετά την δημιουργία της πόλης κράτους, περιόριζε τη γυναίκα στην άσκηση συγκεκριμένων οικογενειακών ρόλων και κατά κανόνα της παρήχε ελάχιστες ευκαιρίες συμμετοχής στη δημόσια ζωή. Ένας τέτοιος περιορισμός είχε και κάποια διαλύματα, όταν στην πόλη γίνονταν γιορτές και θρησκευτικές τελετές ή όταν η οικογένεια συμμετείχε στις συνηθισμένες κοινωνικές εκδηλώσεις. Γενικά, ποτέ η γυναίκα δεν αποκλείστηκε από τη θρησκευτική ζωή. Οι γυναίκες, κυρίως εκείνες των εύπορων οικογενειών, ήταν περιορισμένες στο εσωτερικό του οίκου. Στις λιγότερο εύπορες, οι οποίες δεν μπορούσαν να συντηρούν τόσους πολλούς δούλους, οι γυναίκες επομίζονταν και άλλες εργασίες, μεταξύ των οποίων και την πώληση στην αγορά των παραγόμενων στον οίκο προϊόντων. Έτσι, ενώ ο ζωτικός χώρος της γυναίκας ήταν ο γυναικονίτης, δεν ήταν λίγες οι περιπτώσεις εκείνων που αναγκάζονταν να έχουν εξωτερικές δραστηριότητες, όσο κι αν αυτό δεν προσηδίαζε στο κοινωνικό ιδεώδες. Η παρουσία τους λοιπόν στην αγορά δείχνει ότι η έξοδος από το σπίτι δεν ήταν κάτι απαγορευμένο, αλλά δεν ήταν συνηθισμένο στις ευγενείς. Στα βασικά καθήκοντα της διαχείρισης του σπιτιού, που απασχολούσε καθημερινά τη σύζυγο, οι δούλες πρόσφεραν τη βοήθειά τους εκτελώντας συγκεκριμένες εργασίες η κάθε μια.
Τέλος, η πόλη της κλασικής Αθήνας δεν αναμειγνιόταν στην ανατροφή των παιδιών, η οποία ήταν αποκλειστικό θέμα της οικογένειας. Έτσι, μέχρι την ηλικία των 7 περίπου χρόνων, την ανατροφή των παιδιών αναλάμβαναν οι μητέρες ή η τροφή στις εύπορες οικογένειες. Σε ένα δεύτερο στάδιο, μέχρι την ηλικία των 18 χρόνων, την εκπαίδευση αναλάμβαναν οι δάσκαλοι στην ίδια ηλικία των παιδιών και εν συνεχεία η πολιτεία είχε την ευθύνη για αυτά. Η βασική αιτία του γάμου είναι θρησκευτική. Παντρεύονται για να αποκτήσουν αρσενικά κυρίως παιδιά. Τουλάχιστον ένα που θα φροντίσει τους γονείς στα γεράματα, θα συνεχίσει την οικογένεια, θα τους θάψει σύμφωνα με τα έθιμα και θα εξασφαλίσει για τον πατέρα του τη λατρεία που αυτός ο ίδιος προσέφερε στους προγόνους του. Λατρεία που τη θεωρούσαν απαραίτητη για την ευτυχία των πεθαμένων στον άλλο κόσμο. Στην Αθήνα δεν είχαν νομική υποχρέωση να παντρευτούν, αλλά η πίεση της κοινής γνώμης ήταν ισχυρή. Γιατί τον άντρα που δεν παντρευόταν τον περιφρονούσαν και τον κατηγορούσαν. Ωστόσο, αυτοί που ο πρωτότοκος αδερφός τους ήταν παντρεμένος και είχε αρσενικά παιδιά, μπορούσαν πιο εύκολα να μην παντρευτούν. Φαίνεται λοιπόν καθαρά πως και για λόγους κοινωνικής συμβατικότητας τελούνταν ορισμένες φορές κάποιοι γάμοι. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν μπορούσε να γεννηθεί αγάπη ανάμεσα στο αντρόγυνο μετά το γάμο. Ο Ξενοφών, ενισχύοντας αυτή την άποψη, βάζει στο συμπόσιό του το Σωκράτη χαρακτηριστικά να αναφέρει. Ο Νικήρατος αισθάνεται πραγματικό έρωτα για τη γυναίκα του, όπως και αυτή γι' αυτό. Ο ποιητής Ευρυπίδης επίσης έφερε στη σκηνή την απόλυτη αφοσίωση της άλκης της που θυσιάζει τη ζωή της για τον άντρα της από έρωτα. Τέλος, έργο του Αριστοτέλη είναι γεμάτο από χωρία, όπου ο γάμος φαίνεται όχι μόνο σαν μια υπόθεση ή μια ένωση που σαν μόνο προορισμό έχει να συνεχίσει το σόι, αλλά σαν ένωση στοργής και αμοιβαίας αφοσίωσης που είναι ικανή να ικανοποιήσει όλες τις ηθικές ανάγκες της ύπαρξης. Σε όλες τις ελληνικές πόλεις, κάθε πολίτης είχε δικαίωμα να έχει μία σύζυγο. Κανένας ρητός κανόνας δεν υπάρχει στην Αθήνα σχετικός με την ηλικία του γάμου. Οι νέοι, καθώς φαίνεται, ποτέ δεν παντρεύονταν πριν ενηλικιωθούν, πριν δηλαδή κλείσουν τα 18 τους χρόνια. Κατάλληλη λοιπόν η ηλικία για γάμο θεωρούνταν τα 24 με 30 χρόνια για τους άντρες, ενώ για τις γυναίκες τα 12 με 16. Η διαφορά ηλικίας ανάμεσα στο ανδρόγυνο ήταν πολλές φορές αρκετά μεγάλη. Στην Αθήνα, σύμφωνα με τον νόμο του Περικλή, απαγορευόταν ο γάμος μεταξύ ενός Αθηναίου πολίτη και μιας γυναίκας που δεν ανήκε σε οικογένεια Αθηναίων πολιτών. Η παράβαση του νόμου είχε ως συνέπεια να μην αναγνωρίζονται ως πολίτες τα παιδιά που προέρχονταν από αυτό το γάμο και ουσιαστικά να αποκλείονται από την πολιτική ζωή της Αθήνας. Σε ορισμένες περιπτώσεις, κυρίως τον 4ο αιώνα π.Χ., ο νόμος δεν εφαρμοζόταν αυστηρά όταν τα δημογραφικά προβλήματα ήταν εντονότερα και ο αριθμός των γνήσιων πολιτών περιοριζόταν σημαντικά. Ο νόμιμος γάμος μεταξύ ενός πολίτη και της κόρης ενός πολίτη χαρακτηρίζεται στην Αθήνα από την εγγύηση, που είναι κάτι περισσότερο από ένας απλός αραβώνας. Είναι ουσιαστικά μια συμφωνία, ένα προφορικό αλλά επίσημο συμφωνητικό ανάμεσα σε δύο πρόσωπα. Από το ένα μέρος ο μνηστήρ και από το άλλο ο κύριος της κοπέλας, που είναι φυσικά ο πατέρας της, εάν ακόμη βρίσκεται στη ζωή. Αφού η συμφωνία γίνεται προφορικά, πρέπει να είναι μπροστά μάρτυρες για να μπορούν να βεβαιώνουν ότι έγινε κανονικά. Το αν η μέλουσα σύζυγος παρευρίσκεται σε αυτή την τελετή εξακολουθεί να είναι αμφισβητούμενο. Αλλά είναι βέβαιο ότι κι αν ακόμα ήταν παρούσα, δεν έπαιζε κανένα ρόλο και η συγκατάθεσή της δεν ήταν υποχρεωτική. Το μέλλοντα σύζυγο, από τη στιγμή που είναι ενήλικας, δεν τον παρουσιάζει ο πατέρας του και ενεργεί μόνος του κατά την εγγύηση. Η εγγύηση είναι μόνο μια υπόσχεση γάμου, αλλά έχει πολύ μεγάλη ισχύ. Δημιουργεί ισχυρούς δεσμούς ανάμεσα στο μνηστήρα και στη μέλουσα σύζυγο. Για να το αντιληφθούμε καλύτερα αυτό, πρέπει να έχουμε υπόψη την εξαιρετική σπουδαιότητα που έπαιρνε στα μάτια των Αθηναίων κάθε λέξη που προφερόταν επίσημα, κάθε χειρονομία που γινόταν με τελετουργικό τρόπο. Αυτές οι λέξεις και αυτές οι κινήσεις, και όταν ακόμη δεν συνόδευε όρκος, έπαιρναν στα μάτια τους μεγάλη σπουδαιότητα και δεν μπορούσαν να μην τηρήσουν μια υπόσχεση που πήραν κάτω από αυτές τις συνθήκες,
χωρίς να υπάρχει ο φόβος, καθώς πίστευαν πως θα τιμωρηθούν από τους θεούς. Ο πατέρας ήταν υποχρεωμένος να δώσει στην κόρη του τουλάχιστον το 1/10 της περιουσίας ως πρίκα, συνήθως σε χρήμα, οικιακά σκεύη, ρούχα, έπιπλα και κοσμήματα. Η ακίνητη περιουσία προοριζόταν για τα αγόρια και με τον τρόπο αυτό περιοριζόταν όσο ήταν δυνατόν ο κατακαιρματισμός της. Η πρίκα δεν αποτελούσε η ιδιοκτησία του γαμπρού με τον γάμο. Αντίθετα, σε περίπτωση που αποφάσισε να χωρίσει από τη σύζυγό του, είχε την υποχρέωση να την επιστρέψει στην οικογένειά της. Έτσι, η πρίκα λειτουργούσε ορισμένες φορές ως μέσο αποτροπής του διαζυγίου. Η γυναίκα που έμενε χήρα ως κάτοχος πατρικής αλλά και συζυγικής περιουσίας ονομαζόταν επίκληρος και δύσκολα έμενε ελεύθερη για μεγάλο χρονικό διάστημα, ακόμα κι αν η ηλικία της ήταν μεγάλη. Σύμφωνα με τον νόμο, έπρεπε να δεχτεί να γίνει σύζυγος του κοντινότερου συγγενή. Ο γάμος, λοιπόν, δεν είναι μόνο γιορτή αγάπης, αλλά και συμμαχία στην αρχαία Ελλάδα, με κύριο στόχο την απόκτηση κληρονόμων. Ο Έλληνας πρέπει να είναι πάνω απ' όλα πολεμιστής και ο ρόλος των Ελληνίδων είναι να γεννούν και να αναθρέφουν γερούς πολεμιστές. Βέβαια, όπως προανέφερα, δεν αποκλείεται να αναπτυχθεί ανάμεσα στους συζύγους αγάπη και τρυφερότητα. Κάτι όμως που χρειάζεται χρόνο. Και στην αρχαία Ελλάδα οι άντρες έβλεπαν σχετικά σπάνια τις γυναίκες τους. Τι όμορφο είναι τούτο το πρωινό που ξημέρωσε πάνω στην Αθήνα για την Άλκηστη. Η νεαρή αριστοκράτισσα έχει κρυφτεί και κρυφακούει ό,τι συμβαίνει στο μεγάλο δωμάτιο του σπιτιού. Εκεί που ο πατέρας της και ο καλεσμένος του παίρνουν τις τελικές αποφάσεις για το γάμο της. Ποτέ δεν ρώτησαν τη γνώμη της κι ας είναι 14 χρονών, κοπέλα της Παδριάς. Ήδη συμφωνούν για την πρίκα που θα δώσει ο κύρις της. Όπως και να έχει, ο αρχηγός της οικογένειας αποφασίζει να παντρέψει την κόρη του και εκείνη είναι υποχρεωμένη να υπακούσει. Θα πάρει τον άντρα που της όρισαν, έστω κι αν έχει τα διπλάσια σχεδόν χρόνια της, ορισμένες φορές. Ο γάμος δεν θα αργήσει να γίνει. Στην Αθήνα, οι γαμήλιες τελετές γίνονταν συνήθως χειμώνα, όταν ήταν πανσέλινος τον μήνα Γαμηλιώνα, που ήταν αφιερωμένος στη θεά Ήρα, που προστάτευε το γάμο. Συνολικά, οι γιορτές θα διαρκέσουν 3 μέρες από τη στιγμή που η μικρή νύφη θα επισκεφτεί το ναό της Άρτεμις. Όλες οι κόρες των προνομιούχων οικογενειών της πόλης καταθέτουν στο ναό της Παρθένου Θεάς τα παιδικά τους παιχνίδια και ύστερα εξαρμίζονται με νερό. Η τελετή συμβολίζει το τέλος της παιδικής τους ηλικίας και το πέρασμα στον κόσμο των ενηλίκων. Στο μεταξύ, πίσω στο πατρικό σπίτι, όπως ορίζει το έθιμο, ο πατέρας οργανώνει συμπόσιο για τους άντρες των 2 οικογενειών. Απολαμβάνουν νόστιμα γλυκά με σουσάμι, εύχονται καλούς απογόνους και συζητούν για την γονιμότητα της νύφης και φυσικά πίνουν κρασί. Η δεύτερη μέρα φέρνει μαζί της πολλές προετοιμασίες. Με τη βοήθεια της μητέρας της και μερικών δούλων, η νύφη μας δίνεται με ολοκαίνουργιο χιτόνιο, ένα μακρύ κομμάτι ύφασμα πιασμένο στους ώμους, με ειδικές παραμάνες στις πόρτες. Στη μέση της φύγει μια ωραία χρυσοπίκικτη ζώνη που σχηματίζει αέρινες πτυχώσεις στο ρούχο. Σαν πέσει η νύχτα, πανέμορφη μέσα στο νηφικό της φόρεμα, η κοπέλα θα κατέβει στο ισόγειο για να συναντήσει για πρώτη φορά το μέλλοντα σύζυγό της και τους άλλους καλεσμένους. Όλοι μαζεύονται γύρω από τον οικογενειακό βωμό. Κάθε σπίτι διαθέτει έναν βωμό προς τιμήν των προγόνων και των θεών, όπου καθημερινά προσεύχεται ο αρχηγός της οικογένειας για την ανάπαυση των νεκρών συγγενών. Αυτή τη γιορτινή μέρα στους θεούς γίνονται πλούσιες σπονδές. Κρασί, χυμιάματα και λάδι γίνονται στο βωμό, επάνω στην άσβεστη φλόγα. Η φωτιά συμβολίζει την ενότητα της οικογένειας και γι' αυτό φροντίζουν να μην σβηστεί ποτέ. Στη συνέχεια η νύφη παραδίδεται με επισημότητα στο γαμπρό και έτσι η γαμήλια τελετή λαμβάνει τέλος. Ο ενθουσιώδης νιώπατρος μπορεί επιτέλους να οδηγήσει τη νεαρή του γυναίκα στη συζυγική του κατοικία. Η άμαξα προχωρά αργά, ενώ συγγενείς και φίλοι ακολουθούν με τα πόδια, κρατώντας κεριά αναμένα και ψάλλοντας το τραγούδι του Ιμενέα. Του συνόδευαν κιθάρα και αυλή. Η νύφη κρατά μια σχάρα και ένα κόσκινο, σύμβολα της νοικοκυροσύνης. Η μητέρα της νύφης μια λαμπάδα. Στην είσοδο του σπιτιού του γαμπρού στέκονται ο πατέρας και η μητέρα του, κρατώντας και η ίδια μια λαμπάδα.
Καθώς οι νιόπαντροι περνάνε το κατόφλι, πέφτουν πάνω τους βροχή καρύδια και αποξηραμένα σίκα, σύμβολα της γονιμότητας. Ομοιάζει αρκετά, όπως βλέπετε, για να μην σας μιλάω μόνο από τη διαφάνεια, με τη σημερινή εποχή απόλυτα, κυρίως στο συγκεκριμένο κομμάτι. Μπροστά στο βωμό της νέας οικογένειας, η κοπέλα προφέρει μια προσευχή και μοιράζεται με τον άντρα της γλυκά με σουσάμι και φρούτα. Μετά, το καινούργιο ζευγάρι έμπαινε μέσα στην ηθική κάμαρα και ίσως τότε πια, όχι νωρίτερα, έβγαζε η νύχη το πέπλο της. Στην κάμαρά τους οι νεόνυμφοι πέφτουν ο ένας στην αγκαλιά του άλλου και αποκαμωμένους τους παίρνει ο ύπνος στη σκέψη των παιδιών που θα έρθουν να αλλάξουν για πάντα τη ζωή τους, έτσι ώστε να γίνουν οικογένεια. Η γαμήλια τελετή δεν τελείωσε ακόμη. Την τρίτη μέρα, οι συγγενείς της νύφης έφερναν με επίσημο τρόπο δώρα για το καινούριο ανδρόγυνο και τότε έδιναν την πρίκα που είχαν υποσχεθεί με την εγγύηση. Η κοπέλα χαίρεται που είναι πια η κοντέσποινα και μπορεί να δέχεται η ίδια τους καλεσμένους και να λαμβάνει τα ωραία δώρα που της κάνουν. Από εκείνη την ημέρα αλλάζει εντελώς η ζωή της. Ο πρώτος όροφος του αρχοντικού, ο γυναικονίτης, θα γίνει το βασίλειό της. Θα βγαίνει ελάχιστα όλη μέρα, θα αρνέθει, θα ειδένει και θα ασχολείται με τα παιδιά της παρέα με τους δούλους. Όσο για τους άντρες, τους σημαντικούς αυτούς πολίτες των Αθηνών, εκείνοι ασχολούνται με την πολιτική ή περιδιαβαίνουν στην αγορά. Αφού περνούσε κάμποσος καιρός, ο γαμπρός έκανε τραπέζι στα μέλη της πατρίας του και πρόσφερε θυσία. Δεν τους παρουσίαζε τη γυναίκα του, τους δήλωνε μόνο επίσημα πως παντρεύτηκε. Αυτό ήταν αρκετό για να γίνουν στο μέλλον δεκτά τα αρσενικά της παιδιά στη πατρία. Παντρεμένη εδώ και 2 χρόνια λοιπόν η άντρας της, έρχεται να αποκτήσει παιδί. Μάταια όμως, απελπισμένη εκείνη και ο άντρας της, σκέφτεται πως πρέπει να πάρει μέρος στη γιορτή της Θεάς Δήμητρας, στην προστάτητα της γεωργίας και της γονιμότητας. Έτσι, τον Οκτώβριο μαζί με άλλες άτεκνες μητέρες κατεφθάνει στο ναό της Θεάς. Για τα μυστήρια και τις τελετές τους, οι σύγχρονοι δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα. Ξέρουμε όμως πως την πρώτη μέρα οι κέτιδες αναζητούν αντικείμενα που είναι θαμμένα στη γη από προηγούμενες τελετές. Τη δεύτερη μέρα δεν τρώνε τίποτα και την τρίτη κάνουν σπονδές στη Θεά, προσφέροντας καρπούς και τυριά. Και τελικά επιστρέφουν στο σπίτι γεμάτες ελπίδες. Δόξα στη Θεά Δήμητρα, μπήκε ο χειμώνας και η κοιλιά της άλκης της έχει ήδη αρχίσει να φουσκώνει. Τώρα ο άντρας της δεν θα μπορεί να τη χωρίσει με τη δικαιολογία πως δεν έκανε ούτε ένα παιδί. Παρόλο που είναι προνομιμούχα, η έγκυος ξεκουράζεται ελάχιστα. Διοικεί το σπιτικό της, τους δούλους και κρατάει πάντα τα κλειδιά όλα πάνω της για το κελάρι, τα σεντούκια, για τις πόρτες, ώστε να αποφεύγονται κλοπές. Η στιγμή της γέννησης έφτασε. Πριν καν προλάβει να ανέβει στη γυναικονίτη, ένας δούλος απλώνει στους τοίχους πολτό από ρετσίνη, πεύκου για να προφυλάξει το σπίτι και τους ενίκους του από το μίασμα του τοκετού. Οι αρχαίοι Έλληνες πίστευαν πως η γέννα φέρνει μυαρές ουσίες επικίνδυνες για την υγεία του ανθρώπου. Τρόμος τυλίγει την Αθηναία μας και δεν έχει άδικο. Τόσες και τόσες γυναίκες πέθαιναν στη γέννα, περισσότερες από τους άντρες που χάνονταν στη μάχη. Ο κίνδυνος καραβοκεί, αφού η υγιεινή είναι στοιχειώδης. Μπορεί να υπάρξουν επιπλοκές και τα φάρμακα δεν είναι αρκετά και δεν βοηθούν πάντα. Τελικά, το μωρό γεννιέται και είναι υγιές. Ακόμα καλύτερα, είναι και αγόρι. Με μια δούλα κρεμάει στην εξώπορτα ένα κλαδί ελιάς για να ανακοινώσει τη γέννηση του αγοριού. Αν ήταν κορίτσι, θα κρέμαγε μια μάλινη κορδέλα. Την ίδια στιγμή, ο πατέρας του παιδιού παρατηρεί με προσοχή το μικροσκοπικό βρέφος που φαίνεται ευάλωτο. Θα χρειαστούν λίγες μέρες ώστε να αποφασίσει αν θα το κρατήσει ή όχι. Στην Αθήνα, ένας πατέρας είχε δικαίωμα ζωής και θανάτου επάνω στα παιδιά του. Εάν το αγοράκι περάσει τη δοκιμασία του μπάνιου με παγωμένο νερό, χωρίς να διαμαρτυρηθεί, χωρίς πολλά κλάματα, ο πατέρας θα το αναγνωρίσει και θα το μεγαλώσει. Ο μικρός λοιπόν φαίνεται πως χαίρει άκρας υγείας και τελικά αποφασίστηκε πως θα ζήσει. 5 μέρες αργότερα μαζεύεται όλη η οικογένεια για να γιορτάσει το ευτυχές γεγονός με τα αμφιδρόμια. Γίνονται καθαρμοί με τη μητέρα και όλα τα πρόσωπα που ήταν κοντά κατά το τοκετό και συγχρόνως μια τελετή που αναγνωρίζει το παιδί ως μέλος της κοινωνικής ομάδας. Παρουσιάζεται στους οικογενειακούς θεούς και στα προγονικά πνεύματα που κατοικούν στο βωμό του σπιτιού.
Από αυτή τη στιγμή το παιδί έχει γίνει δεκτό από την κοινότητα, έχει αποφασιστεί ότι θα το αναθρέψουν και ο αρχηγός της οικογένειας δεν έχει πια το δικαίωμα να μην το αποδεχτεί. Την 10η μέρα η γιορτή επαναλαμβάνεται, αφού ο πατέρας δίνει το όνομα στο παιδί. Κατά το έθιμο, ο πρωτότοκος γιος παίρνει το όνομα του παππού, του πατέρα του. Για τα υπόλοιπα παιδιά δεν υπάρχει κανόνας. Στη συνέχεια της γιορτής, ο μικρός παίρνει τα πρώτα του δώρα, μια κουβουνίστρα και φυλαχτά. Αμέσως τα παίρνουν γύρω του για να ξορκίσουν την